Γεια σας παιδιά. Μεγάλη νίκη για τον Παναθηναϊκό χθες επί του Όφη με 4-0. Πολύ καλή εμφάνιση στο δεύτερο ημίχρονο για την ομάδα. Με το Φώτη Ιωαννίδη να είναι πάλι πρωταγωνιστής. Άνοιξε το σκορ στο πρώτο ημίχρονο με πέναλτι. Στο δεύτερο ημίχρονο ο Αϊτόρ με ένα εκπληκτικό γκολ, με αυτά που μας έχει συνηθίσει, έκανε το 2-0. Ένας Αϊτόρ που χρειάζεται πολύ στον Παναθηναϊκό και φαίνεται να έχει βρει τα πατήματά του. Το 3-0 ήρθε από τον Παλάσιος μετά από εκπληκτική ενέργεια του Ιωαννίδη που χόρεψε την άμυνα και έδωσε μια εκπληκτική assist. Άρα ο Παναθηναϊκός βρήκε και από τον Αϊτόρ και από τον Παλάσιος όπως πέρσι γκολ. Το 4-0 ήρθε από τον Ιωαννίδη μετά από assist του Λοντίγκιν που το βρήκε στην πλάτη της άμυνας και αυτός σημάδεψε στο δοκάρι την πρώτη φορά και μετά σκόραρε. Ο Παναθηναϊκός που πλέον είναι πρωταθλητής χειμώνας κατακτά αυτόν τον άτυπο τίτλο και συνεχίζουμε. Τα λέμε στο επόμενο βίντεο.